Συνοπτικά θα μιλήσω για την σημασία του αστικού πρασίνου στην κλιματική αλλαγή, την εκτίμηση της βιομάζας στο αστικό πράσινο με περιοχή μελέτης στο Δήμο Αθηναίων, δημιουργία αλομετρικών εξισώσεων και στατιστική ανάλυση και μοντελοποίησή τους. Μία από τις σημαντικότερες υπηρεσίες του αστικού οικοσυστήματος αποτελεί η δέσμευση και αποθήκευση ατμοσφαιρικού άνθρακα από τα αστικά δέντρα με τέτοιο τρόπο ώστε να συνεισφέρουν τόσο τοπικά όσο και παγκόσμια στην δέσμευση του άνθρακα και στον κύκλο του άνθρακα και να συνεισφέρουν στο μετριασμό του φαινομένου της κλιματικής αλλαγής. Λέγοντας κλιματική αλλαγή, εννοούμε κάθε ετήσια αλλαγή, η οποία οφείλεται σε φυσικές ή ανθρωπογενείς μεταβολές και διατηρείται από δεκαετία και πάνω. Σε ό,τι αφορά έναν από τους σημαντικότερους μηχανισμούς που έχει διαταραχθεί από την ανθρώπινη δραστηριότητα, είναι το φαινόμενο του θερμοκηπίου. Από τα σημαντικότερα θερμοκηπικά αέρια, το διοξείδιο του άνθρακα, τα οποία έχουν οριστεί από το πρωτόκολλο του Κιώτο και την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, το διοξείδιο του άνθρακα αποτελεί το σημαντικότερο αέριο, του οποίου πηγή παραγωγής είναι η ανθρώπινη δραστηριότητα. Το μεγαλύτερο μέρος τώρα του άνθρακα προσλαμβάνεται μέσω της φωτοσύνθεσης, αφομοιώνεται από τα δέντρα για την παραγωγή βιομάζας. Η υπέργεια βιομάζα των ξυλωδών φυτών αποτελείται από 50% από άνθρακα και αυτό αποτελεί το ποσοστό αποθηκευμένου άνθρακα από τα δέντρα. Τι ορίζουμε βιομάζα? Βιομάζα ορίζουμε, όπως ξέρουμε όλοι, την ύλη που έχει οργανική βιολογική προέλευση. Σχηματικά μπορούμε να την παραστήσουμε, όπως φαίνεται στη διαφάνεια. Η εκτίμησή της στο αστικό περιβάλλον είναι μια πρόκληση, καθώς τόσο οι ανθρώπινες δραστηριότητες με τις κλαδεύσεις των δέντρων, στα αστικά δέντρα, καθώς και οι ετερογενείς συνθήκες ανάπτυξής τους έχουν σαν αποτέλεσμα να οδηγούνται σε μια απρόβλεπτη ανάπτυξη της αρχιτεκτονικής τους. Ο πιο πρακτικός και αποτελεσματικός τρόπος για να εκτιμηθεί ο αποθηκευμένος άνθρακας είναι οι αλομετρικές εξισώσεις βιομάζας ή όγκου. Ωστόσο, υπάρχει κενό στη γνώση περί αλομετρίας της αστικής βιομάζας. Πρώτοι, οι Πίλσμπουροι ήταν αυτοί οι οποίοι ανέπτυξαν τέτοιου είδους εξισώσεις σε υπολογισμό όγκου για αστικά δέντρα στην περιοχή της Καλιφόρνια. Ωστόσο, στη διεθνή βιβλιογραφία υπάρχουν πολύ λίγες εξειδικευμένες εξισώσεις για αστικά δέντρα. Τη λύση στο πρόβλημα αυτό δίνουν άλλες εξισώσεις, οι οποίες αναπτύσσονται σε διαφορετικά περιβάλλοντα, με αποτέλεσμα να γίνεται ελλείψη πραγματικών δεδομένων να χρησιμοποιούνται για μία κατά προσέγγιση εκτίμηση. Φυσικά και περιέχουν λάθη, διότι η μορφή των δέντρων στο ενδοσογενές περιβάλλον είναι τελείως διαφορετική από δέντρα ίδιου είδους ανεπτυγμένα σε αστικές συνθήκες. Μάλιστα, ο Νόβακ ήταν αυτός ο οποίος διαπίστωσε ότι στα δέντρα των δεντροστοιχειών στο Σικάγο είχαν 20% χαμηλότερη βιομάζα, οπότε όταν υπολογίζονταν με εξισώσεις, αλομετρικές εξισώσεις που είχαν αναπτυχθεί σε δασικά περιβάλλοντα. Αλομετρία λοιπόν τι είναι? Αλομετρία είναι η μελέτη των συσχετισμών των διαστάσεων των διαφορετικών χαρακτηριστικών ενός οργανισμού. Οι νόμοι της αλομετρικής κλίμακας συσχετίζουν την βιολογική μεταβλητή, στην προκειμένη περίπτωση τη βιομάζα, με τη μάζα του σώματος και προκύπτει ο τύπος που βλέπετε στη διαφάνεια. Χρειαζόμαστε ένα σύνολο αλομετρικών εξισώσεων, διότι οι μετρήσιμες μεταβλητές εξαρτώνται από πάρα πολλούς παράγοντες, κάτι το οποίο οδηγεί αντίστοιχα και στο ότι οι αλομετρικές εξισώσεις μεταξύ μετρήσιμων μεταβλητών και συνολικής υπέργειας βιομάζας θα ποικίλουν επίσης. Είναι σημαντικό εδώ να πούμε ότι όταν για κάποιο είδος δεν διατίθεται συγκεκριμένη εξίσωση, υπολογίζεται ο μέσος όρος των αποτελεσμάτων των εξισώσεων του ίδιου γένους. Και όταν δεν υπάρχουν εξισώσεις του ίδιου γένους, υπολογίζονται τα αποτελέσματα των εξισώσεων από όλες τις εξισώσεις πλατήφυλλων ή κονοφόρων, κατά περίπτωση, κάτι το οποίο κάνει το I3 που είδαμε προηγούμενα. Έτσι λοιπόν, στην συγκεκριμένη έρευνα, περιοχή μελέτης έχω το Δήμο Αθηναίων για τη δημιουργία αλομετρικών εξισώσεων, του οποίου η έκταση είναι περίπου 40 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Αποτελείται από 1.350 ξεχωριστούς χώρους πρασίνου, συνολικής έκτασης 4.000 περίπου στρεμμάτων, ενώ η καθαρή έκταση πρασίνου είναι 3.350 στρέμματα, ενώ τα δέντρα στο σύνολο των δρόμων στις δεντροστοιχίες είναι 90.000 περίπου και αποτελούν και ένα από τα σημαντικότερα μέρη του κύκλου του άνθρακα. Οι πρακτικές ποσοτικοποίησης και καταγραφής τώρα της αστικής βιομάζας είναι δύο. Η πρώτη είναι η καταστροφική συγκομιδής και η δεύτερη είναι η μη καταστροφική. Στην καταστροφική συγκομιδής, το βάρος από διαφορετικά μέρη του δέντρου, φύλλα, κλαδιά, κορμό,
Αφού μετρηθεί το βάρος του, συγκεντρώνονται αντιπροσωπευτικά υποδείγματα και στη συνέχεια μέσα σε κλίβανο, τοποθετούνται σε κλίβανο έως ότου σταθεροποιηθεί το βάρος τους. Ενώ η μη καταστροφική μέθοδος, η πρώτη είναι η πιο άμεση μέθοδος εκτίμησης, να πω. Η δεύτερη μέθοδος βασίζεται στην τεχνολογία της τηλεπισκόπησης και αποτυπώνοντας τη χωρική μεταβλητότητα της υπομελέτης περιοχής. Στην περίπτωση του Δήμου Αθηναίων χρησιμοποιήθηκε η μέθοδος συγκομιδής σε διάφορους εργοταξιακούς χώρους που απομακρύνθηκαν δέντρα για την δημιουργία εισόδων στάθμευσης ή μετά από κάποιο ατύχημα. Δεδομένου ότι τα φυλλοβόλα δέντρα χάνουν τα φύλλα τους ετησίως, ενώ τα ηθαλή κρατούν τα φύλλα τους για 3 έτη περίπου, υπολογίστηκε ο άνθρακας που αποθηκεύεται στην ξυλία. 25 λοιπόν αστικά δέντρα διαφόρων ειδών, ύψους και μορφών κόμμησης υποβλήθηκαν σε δειγματοληψία με σκοπό την ανάδειξη της ξηρής μάζας πολλαπλών ιστοσών σε σχέση με τις γραμμικές διαστάσεις του δέντρου. Εδώ στο πεδίο, στο συγκεκριμένο πρωτόκολλο μέτρησης, καταγράφονται λεπτομερώς πληροφορίες για κάθε ένα, καθώς και η φυτοϊγειονομική του κατάσταση. Μία χωρική αποτύπωση των 25 δειγμάτων φαίνεται στην διαφάνεια. Σε ό,τι αφορά τις εκτιμήσεις πεδίου, έγινε καταρχάς σήμανση του δέντρου και σήμανση και υπολογισμός των κύρων μεταβλητών σε ύψος 0,30 από την επιφάνεια της γης, σε ύψος 1,30 από την επιφάνεια της γης και σε ύψος στην αρχή της κόμης. Υπολογίστηκε το συνολικό ύψος του δέντρου, όπως επίσης και το δέντρο από την επιφάνεια της γης έως την αρχή της κόμης. Μετρήθηκαν οι αποστάσεις από γειτονικά δέντρα, όπως επίσης και η προβεβλημένη επιφάνεια της κόμης. Για την εκτίμηση της βιομάζας του κορμού πάρθηκαν υποδείγματα σε τομές τόσο του κορμού, όσο αντίστοιχα και για την εκτίμηση της βιομάζας των κλάδων πάλι με τομές, όπως φαίνεται. Η ζύγηση του φρέσκου βάρους στο πεδίο έγινε με επαγγελματική ηλεκτρονική ζυγαριά, ακολούθησε αρχαιοθέτηση των εγκάρσιων δειγματοληπτικών τομών και μεταφορά του σε πλαστικές σακούλες στο εργαστήριο, προκειμένου να μην υπάρχει απώλεια υγρασίας. Στη συνέχεια, τα υποδείγματα ξηράνθηκαν σε φούρνο εργαστηρίου στους 104 βαθμούς Κελσίου, έως ότου σταθεροποιηθεί το βάρος τους. Ακολούθησε ψηφιοποίηση των πληροφοριών και των μετρήσεων. Πίσω. Για να έχουμε το συνολικό πίνακα, όσο μπορείτε να το δείτε. Καταλαβαίνετε ότι τα αποτελέσματα ήταν πολλά. Μία σύνοψη των δεντρομετρικών χαρακτηριστικών των 25 δειγμάτων είναι αυτή που βλέπετε. Στη συνέχεια, αρκετά γραμμικά και μη γραμμικά μοντέλα διερευνήθηκαν παρατηρώντας τους κανόνες και τις αρχές της στατιστικής και των γραφημάτων, έτσι ώστε να συσχετιστεί το ξηρό βάρος των τμήματων των δέντρων με τα χαρακτηριστικά που απορρέουν από την φυσιολογία αυτών. Η στατιστική ανάλυση αποκάλυψε ότι στη θειά διάμετρος ήταν η καλύτερη μεταβλητή εκτίμηση του συνόλου της υπέρειας βιομάζας. Και τελικώς, από τις παραπάνω στατιστικές αναλύσεις, τα μη γραμμικά μαθηματικά μοντέλα ήταν αυτά τα οποία αποδείχτηκαν καταλληλότερα και ακριβέστερα, βελτιώνοντας την εκτίμηση της βιομάζας, κάτι το οποίο συμφωνεί και η βιβλιογραφία. Μάλιστα, η λογαριθμική μετατροπή επέτρεψε την εφαρμογή τεχνικών γραμμικής παλινδρόμησης, κάνοντας ευκολότερη την εκτίμηση των παραμέτρων για το εγγενώς γραμμικό μοντέλο, το οποίο ενσωματώνει ένα πρόσθετο τυχαίο σφάλμα στα αρχικά δεδομένα. Μετά την αξιολόγηση κριτηρίων καλής προσαρμογής του μοντέλου, προέκυψε ο πίνακας που βλέπετε, με μέση απόλυτη εκατοστιαία απόκλιση, η καλύτερη μέση εκατοστιαία απόκλιση, το 8%. Καθώς είπαμε, το A3 αποτελεί από ένα κυρίαρχο μοντέλο για τη μοντελοποίηση των αστικών δέντρων. Έγινε σύγκριση των αποτελεσμάτων των 25 δειγμάτων του Δήμου Αθηναίων με το MAI3, εργαλείο του i3, όπου εδώ βρέθηκε το γεγονός ότι μια μέση απόλυτη ποσοστιαία διαφορά μικρότερη, 90%, ναι, δεν φαίνεται καλά. 90% δεν ξέρω γιατί. 2 λεπτά έχετε, έτσι. Ναι, βεβαίως, τελειώνω. 90% λοιπόν μικρότερη μέση απόλυτη ποσοστιαία διαφορά σε άνθρακα και συνεπώς σε βιομάζα σε σύγκριση με τις εκτιμήσεις του εργαλείου MAI3. Η πολυπλοκότητα λοιπόν και η ποικιλία που χαρακτηρίζουν την ανάπτυξη των δέντρων, ειδικά σε αστικά και δασικά περιβάλλοντα, δείχνουν την ανάγκη για εξειδικευμένες περιβαλλοντικά προσαρμοσμένες μεθόδους εκτίμησης της βιομάζας. Η παρούσα μελέτη θα επεκταθεί σε περισσότερα αστικά δέντρα, καθώς και περαιτέρω στατιστική ανάλυση με την εισαγωγή περισσότερων μεταβλητών. Μάλιστα, στην περίπτωση του Δήμου Αθηναίων,
Με την δημιουργία κατάλληλου μητρώου δέντρων θα γίνει προσαρμογή των αλωμετρικών μοντέλων σε όλη την έκταση, ώστε να υπολογιστεί η ποσότητα του αποθηκευμένου άνθρακα. Αν και η σημασία της αβεβαιότητας στη μοντελοποίηση είναι καλά αναγνωρισμένη, να πω ότι λίγες είναι οι μελέτες οι οποίες παρέχουν τις πληροφορίες αυτές. Υπάρχουν διακυμάνσεις 60% με υπερεκτιμήσεις που φτάνουν το 427%. Και εδώ να πω ότι η ενσωμάτωση αυτών των ευρημάτων στο αστικό σχεδιασμό μπορεί να βελτιώσει τη δημιουργία χώρων πρασίνου, εξασφαλίζοντας τα μέγιστα περιβαλλοντικά ωφέλη. Οι υπεύθυνοι για την αστική πολιτική μπορούν να χρησιμοποιήσουν τις ποσοτικές εκτιμήσεις της βιομάζας και να αξιολογήσουν τη συμβολή των αστικών δέντρων στη δέσμευση του άνθρακα. Αυτή είναι μια ενδεικτική βιβλιογραφία. Ανυπομονώ για την επόμενη φάση της ερευνάς μου. Ευχαριστώ για την προσοχή σας.